Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε κάτι που κάνουμε, νομίζω κάθε χρόνο το κάνουμε, και θα συζητήσουμε για τις επιλογές που έχετε για drone αυτή τη στιγμή. Τι υπάρχει δηλαδή στην αγορά αυτή τη στιγμή? Ένας οδηγός αγοράς drone για το 2026. Φέτος έχουμε και μια ευχάριστη έκπληξη. Δεν έχουμε μόνο DJI drones, αλλά μπαίνει και μια άλλη εταιρεία στο παιχνίδι και μπαίνει πολύ δυναμικά με το Antigravity Α1 drone. Αλλά πάμε σιγά σιγά να τα δούμε, ποιες είναι οι επιλογές μας και να δούμε τι είναι καλύτερο για μας και για αυτά που θέλουμε να κάνουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από την πάνω κατηγορία, η οποία είναι η κατηγορία prosumer της DJI, και φυσικά σε αυτή την κατηγορία είναι το DJI Mavic 4 Pro. Το DJI Mavic 4 Pro λοιπόν έρχεται με διαφορετικά πακέτα. Το πρώτο πακέτο και το πιο σύνηθες, ίσως είναι και αυτό που επιλέγουν οι περισσότεροι, είναι το DJI Mavic 4 Pro με DJI RC2, δηλαδή το drone, μία μπαταρία και το RC2, 2.159 ευρώ αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και οι άλλες επιλογές είναι το DJI Mavic 4 Pro Fly More Combo με DJI RC2 στα 2.769, έχει 3 μπαταρίες και όλα τα λοιπά, και το Mavic 4 Pro 512 Creator Combo είναι η high-end έκδοση και έρχεται και με το καλό ακριβό χειριστήριο, όπως θέλετε να πείτε, που είναι το DJI RC Pro 2 στα 3.639 ευρώ. Η τιμή λίγο ξεφεύγει, αλλά βέβαια παίρνουμε ένα drone το οποίο έχει μια φοβερή κάμερα, φοβερές πτυτικές ικανότητες, δεν μας σταματάει πουθενά γενικώς για να πάρουμε όλα τα πλάνα που θέλουμε. Και όταν λέω κάμερα εννοώ τρεις διαφορετικούς φακούς. Εντυπωσιακά πλάνα, θα τα έχετε δει και από τα βίντεο στο κανάλι, φοβερές φωτογραφίες νυχτερινά, χαμηλού φωτισμού, πρωί. Γενικώς αυτό το drone δεν σταματάει πουθενά. Κατεβαίνοντας σιγά σιγά κατηγορία, πηγαίνουμε στη μεσαία κατηγορία. Η μεσαία κατηγορία είναι το R3S. Το R3S, παιδιά, έχει μια ξεχωριστή ιδιότητα που δεν το έχει κανένα άλλο drone. Έχει να κάνει ίσως με το μέγεθός του και την δύναμη των κινητήρων, των μοτέρ δηλαδή. Το drone αυτό συγκεκριμένα είναι πάρα πολύ δυνατό και κυριολεκτικά δεν σταματάει πουθενά. Ίσως το μικρότερο μέγεθός του σε σχέση με το Mavic 4 Pro και τα μοτέρ τα οποία είναι αρκετά ισχυρά για το μέγεθός του το κάνουν να είναι τόσο σταθερό και να έχει τόσο καλές πτυτικές ικανότητες, δηλαδή αντοχή στον αέρα κτλ. Να πω σε αυτό το σημείο ότι δεν θα συζητήσω, παιδιά, για κανένα drone για εμβέλειες και τέτοια, παρά μόνο για μπαταρίες όπου χρειαστεί. Το Mavic 4 Pro και το R3S, αλλά θα σας πω και για τα επόμενα, έχουν μεγάλες μπαταρίες οι οποίες κρατάνε αρκετή ώρα, γιατί προφανώς το θέμα της εμβέλειας έχει λυθεί πλέον με το τελευταίο OcuSync 4 και OcuSync 4 Plus. Από το 3 βασικά είχε λυθεί, αλλά με το OcuSync 4 και 4 Plus είναι σε ακόμα καλύτερη κατάσταση, τέτοια ώστε να μας κάνει να μην ασχολούμαστε πλέον με την εμβέλεια και να κοιτάμε μόνο τη διάρκεια της μπαταρίας. Πάμε λοιπόν στο DJI R3S, το απλό κόμπο, το οποίο είναι με το Ni 3, το χειριστήριο που μπαίνει το κινητό τηλέφωνο από πάνω, είναι στα 1.129 ευρώ. Στη συγκεκριμένη περίπτωση η DJI μας δίνει δώρο και μία τσαντούλα, βαλιτσούλα, δεν ξέρω πώς να το πω. DJI R3S Fly More Combo με RC Ni 3, δηλαδή πολλές μπαταρίες, 3 μπαταρίες μάλλον, και το Ni 3 χειριστήριο στα 1.429 ευρώ. Και κατά τη γνώμη μου, όπως το λέει και εδώ η ιστοσελίδα best seller, η καλύτερη έκδοση, παιδιά, να προμηθευτείτε το DJI R3S είναι το Fly More Combo με RC2. Είναι η καλύτερη. Και το Fly More Combo, 3 μπαταρίες με τη θήκη του, με όλα τα συναφή γύρω-γύρω, στα 1.639 ευρώ. Η τιμή μπορεί να είναι ψηλή, αλλά αυτό που παίρνεις είναι πάρα πολύ καλό. Με 2 κάμερες απάνω, πολύ καλή σταθερότητα, πολύ καλή ανάλυση, χρώματα, D-Log, τέλος πάντων τα έχουμε δει όλα και σε βίντεο στο κανάλι. Πάμε και στην κατηγορία Mini, να μπούμε λιγάκι στη μικρότερη κατηγορία, η οποία είναι 250 γραμμάρια ή 250 γραμμάρια και κάτω. Και γιατί το διαφοροποιώ αυτό? Γιατί το DJI Mini 5 Pro είναι ακριβώς 250 γραμμάρια. Εδώ έχουμε λοιπόν το DJI Mini 5 Pro 819, η απλή έκδοση με Ni 3 χειριστήριο, δηλαδή μία μπαταρία, Ni 3 χειριστήριο, το χειριστήριο που μπαίνει το κινητό από πάνω. Και πάμε μετά στις combo εκδόσεις, η οποία είναι η DJI Mini 5 Pro Fly More Combo με το απλό χειριστήριο, 3 μπαταρίες, θήκη κτλ. Με απλό χειριστήριο, 1029 ευρώ. Είναι μια καλή λύση συγκεκριμένη και οικονομική θα έλεγα, αλλά και πάλι αν δείτε τη διαφορά
με την έκδοση Flymore Combo με RC2, δηλαδή από 1029 στα 1159, για να πάρεις RC2, παιδιά. Και ξανά προτείνω φυσικά να κάνετε το βήμα παραπάνω, εάν θέλετε να προμηθευτείτε το Mini 5 Pro και να πάτε στην Flymore Combo RC2 έκδοση στα 1159 ευρώ. Να σας πω κάτι, ότι υπάρχει λογική να προμηθευτεί κάποιος ένα drone με μία μπαταρία. Δεν θα τον φτάσει ποτέ όμως. Η μία μπαταρία δεν θα τον φτάσει ποτέ. Το Mini 5 Pro στην Ευρώπη έρχεται με μικρή μπαταρία, τέλος πάντων, η οποία κρατάει 22 με 25 λεπτά ανάλογα τις καιρικές συνθήκες. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να προμηθευτούμε τη μεγάλη μπαταρία του Mini 5 Pro στην Ευρώπη, η οποία έχει πολύ μεγαλύτερο χρόνο πτήσης. Συνεπώς χρειαζόμαστε τις 3 μπαταρίες, άρα έχουμε 2 επιλογές, 1029 ή 1159. Θεωρώ ότι αν κάνετε αυτή την κίνηση, μετά δεν χρειάζεται να ασχολείστε με τίποτα άλλο. Αν να βρω μπαταρία, δεν έχει, που να βρω, που να πάρω, που να κάνω. Απλά παίρνετε την έκδοση και πετάτε. Στην κατηγορία Mini όμως ακόμα υπάρχει διαθέσιμο και το Mini 4 Pro. Παρόλο που έχει βγει το νέο Mini 5 Pro, πωλείται και το Mini 4 Pro, το οποίο είναι ένα πολύ αξιόλογο drone και όλα τα προηγούμενα χρόνια μας συντρόφευε, και ειδικά στο κανάλι, παιδιά, το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ το Mini 4 Pro. Βέβαια το Mini 5 Pro βγήκε με την κάμερα της 1 ίντσας, εκεί έγινε η τεράστια διαφορά. Το Mini 4 Pro δεν έχει 1 ίντσα κάμερα, 1 ίντσα αισθητήρα μάλλον, να το πω πιο σωστά, αλλά είναι πάρα πολύ αξιόλογο drone. Συνεπώς 1096 για κάποιον που θέλει πιο budget friendly, δηλαδή πιο οικονομικές λύσεις, σε mini drone 696 ευρώ με νι 2, μία μπαταρία νι 2. Δεν σας το προτείνω καθόλου, γιατί θα πρέπει να τρέχετε οπωσδήποτε να πάρετε και άλλη μπαταρία. Τουλάχιστον 2 χρειάζεστε, παιδιά. Τουλάχιστον 2. Φυσικά όσες περισσότερες τόσο το καλύτερο. Και στο Mini 4 Pro έχουμε άλλη μια έκδοση, η οποία έχει μία μπαταρία και RC2 στα 875 ευρώ, και φυσικά όπως βλέπετε εδώ το πιο popular, δηλαδή η πιο δημοφιλής επιλογή για το Mini 4 Pro είναι στα 985 ευρώ, Flymore Combo με RC2, 985 ευρώ από 1159 για να πάρετε το Mini 5 Pro, 985 από 1159. Τώρα σε αυτό το σημείο τα ζυγίζετε εσείς, βλέπετε το budget σας και πάτε στην καλύτερη δυνατή επιλογή για την τσέπη σας. Στη μικρή κατηγορία, συνεχίζουμε στη μικρή κατηγορία, έχουμε πλέον και το Flip, άκρος επιτυχημένο drone, ειδικής κατηγορίας θα έλεγα, παρόλο που είναι κάτω από 250 γραμμάρια, 249 και κάτω, ειδικής κατηγορίας γιατί έχει και τα αυτοματοποιημένα mode. Φυσικά τα έχουμε δείξει αναλυτικά στο κανάλι για να δείτε την ποιότητα του drone, πτήσης, εικόνας. Φοβερή κάμερα το DJI Flip, φοβερή. Βασικά έχει την κάμερα του Mini 4 Pro, έχει πάρα πολύ καλά χρώματα, πάρα πολύ καλή ανάλυση, γενικώς πάρα πολύ καλή κάμερα. Φυσικά σταθερότητα και όλα αυτά δεν τα συζητάω, γιατί στα drone της DJI είναι κάτι το οποίο πλέον είναι στάνταρ. Το μόνο μειονέκτημα με το DJI Flip, και το έχω αναφέρει φυσικά και στα βίντεο που έχουμε κάνει αναλυτικά στο κανάλι, είναι η αντίστασή του στον αέρα. Συνεπώς, αν θέλετε να το πετάξετε όπως ένα mini drone, όπως το Mini 4 Pro, όπως το Mini 5 Pro ή και πιο πάνω R3 και Mavic 4, πετάει, δεν έχει πρόβλημα, αλλά είναι πολύ πιο ευαίσθητο στις καιρικές συνθήκες. Που σημαίνει ότι αν έχει λίγο αέρα, λόγω του ότι έχει αυτά εδώ τα προστατευτικά, για να μπορούμε να κάνουμε τα αυτοματοποιημένα, να απογειώνεται από το χέρι και όλα τα συναφή, πρέπει να έχει τα προστατευτικά, μην μας φάει τα χέρια. Έχει λοιπόν αυτά τα προστατευτικά με αυτές τις ακτίνες, αυτό όλο το σύστημα δημιουργεί αντίσταση στον αέρα όταν βρίσκεται σε ύψος. Άρα είναι πιο ευαίσθητο στον αέρα και στις καιρικές συνθήκες. Πρέπει να το γνωρίζετε αυτό. Παρόλα αυτά όμως, το DJI Flip είναι μια επιλογή η οποία είναι για μένα πάρα πολύ καλή. Για κάποιον ο οποίος δεν θέλει να κάνει μακρινές πτήσεις κτλ. Είναι τέλειο. 449 λοιπόν για την απλή έκδοση, με το απλό χειριστήριο νι 3 και το Flip με μια μπαταρία, με RC2 και μια μπαταρία 659, και φυσικά το bundle, το οποίο είναι το Flymore Combo 799, 3 μπαταρίες και
το χειριστήριο RC2 κτλ. Η καλύτερη επιλογή είναι το Flymore Combo και πάλι, ακόμα και από άποψη τιμής να το πάρετε. 659 ευρώ σου δίνει RC2 μία μπαταρία και με 799 σου δίνει άλλες δύο μπαταρίες, το RC2 βέβαια, και παραπάνω πράγματα γύρω-γύρω, δηλαδή όπως έλικες κτλ. Άρα είναι καλύτερη επιλογή πάντα το Flymore Combo. Όμως έχετε αυτές τις τρεις επιλογές να διαλέξετε. Επισημαίνω ξανά ότι το Flip έχει φανταστική κάμερα και αν δεν με πιστεύετε ή αν έχετε οποιαδήποτε αμφιβολία, μπορείτε να μπείτε στο playlist του καναλιού με το DJI Flip και να δείτε από νυχτερινά μέχρι χαμηλού φωτισμού μέχρι πλάνα ημέρας για να δείτε πόσο φοβερή εικόνα έχει. Συνεχίζουμε στην ακόμα μικρότερη κατηγορία και στο ανανεωμένο πλέον DJI Neo, στο DJI Neo 2. Το DJI Neo 2 είναι ένα selfie drone αλλά και FPV συγχρόνως. Γενικώς τα κάνει όλα, η κάμερα του πολύ βελτιωμένη. Θα κάτσω περισσότερο στο γεγονός ότι μάθανε από τα λάθη τους με το Neo. Το Neo ήταν ένα drone το οποίο είχε μια σωστή λογική, αλλά μια πολύ κακή κάμερα, παιδιά, και είμαι κάθετος σε αυτό. Η κάμερά του ήταν πάρα πολύ κακή. Έτσι λοιπόν πήρανε όλα τα σχόλια από το Neo και τα διορθώσανε και όλες τις παρατηρήσεις, διορθώσαν τα πάντα στο Neo 2. Το Neo 2 λοιπόν έρχεται και σε έκδοση drone only, δηλαδή μόνο το drone, στα 245 ευρώ. Έχει μια πολύ καλύτερη κάμερα από τον προκάτοχό του το Neo. Δεν συγκρίνεται με το Flip. Το Flip έχει πολύ καλύτερη κάμερα και το Neo 2 έχει υποδεέστερη κάμερα. Αλλά είναι πολύ καλή η κάμερα στο Neo 2, βελτιωμένη κατά πάρα πολύ από το Neo. Πρώτη έκδοση, όπως είπαμε, drone only, μόνο το drone, μία μπαταρία, 245. Flymore Combo έκδοση, 409 ευρώ με το απλό χειριστήριο Ni 3. Εδώ πέρα έχουμε και το transceiver, το οποίο είναι απαραίτητο για να μπορέσετε να πετάξετε με Ni 3 ή με RC2. Το έχουμε πει και σε βίντεο στο κανάλι, μπορείτε να μπείτε να τα δείτε στο playlist, δεν θέλω να επαναλαμβάνομαι. Και έχουμε και την έκδοση DJI Neo Motion Flymore Combo για να πετάμε FPV με τα γυαλιά, τα οικονομικά γυαλιά όμως, έτσι, να το τονίσω αυτό το πράγμα. 3 μπαταρίες transceiver και εδώ μπορούμε, αν έχουμε RC2 ή Ni 3, να πετάξουμε με απλό χειριστήριο. Οι μπαταρίες του έχουν 39 ευρώ η μία. Γενικώς είναι ένα drone μικρό και οικονομικό. Πάρα πολύ οικονομικό και πιστεύω και το βλέπετε πάλι, όπως είχα παρουσιάσει και εγώ στο κανάλι την έκδοση DJI Neo 2 Flymore Combo. Αυτήν είχα παρουσιάσει με το Ni 3. Θεωρώ ότι είναι η καλύτερη επιλογή. Τώρα, στην περίπτωση μου, επειδή έχω και το Avata 2, θα μπούμε σε λίγο σε αυτό, έχω γυαλιά, έχω και motion controller, αλλά έχω και το controller για να πετάω manual FPV. Συνεπώς δεν τα χρειαζόμουν και τα χρησιμοποίησα στο Neo 2. Γενικώς του δίνει έναν άλλο αέρα. Παρ' όλα αυτά όμως θεωρώ ότι εάν θέλετε budget drone, το οποίο να έχει και παραπάνω δυνατότητες, έχει και τις αυτοματοποιημένες δυνατότητες πολύ βελτιωμένες. Πρόσφατα ανέβασα βίντεο με Neo 2 για follow σε ηλεκτρικό σκούτερ κτλ. Είχαμε και σχόλια από κάτω φίλων του καναλιού που έχουν κάνει αντίστοιχο follow με μηχανές και αυτά, και αυτοί ικανοποιημένοι. Αυτοματοποιημένα mode, τελειοποιημένα κυριολεκτικά, νομίζω ότι το Neo 2 είναι για σας. Όμως, μια παρατήρηση, μην περιμένετε νυχτερινά πλάνα και χαμηλού φωτισμού πλάνα γενικώς με το Neo 2, θα απογοητευτείτε, η κάμερά του δεν είναι για τέτοιες διαδικασίες. Και αφού μιλήσαμε για το Neo 2, πάμε να δούμε και το Avata 2, το οποίο, παιδιά, είναι, επειδή τώρα η DJI, ανάλογα πότε βλέπετε το βίντεο, είναι στα πρόθυρα, σε λίγες μέρες βγαίνει το Avata 360, το 360, αυτή τη στιγμή υπάρχει το Avata 2. Ξέρουμε πάνω κάτω τις τιμές του 360, θα τα συζητήσουμε. Απλά είναι μια ξεχωριστή κατηγορία. Δεν το βάζω, παιδιά, το 360 στην κατηγορία των FPV, παρά το βάζω στην κατηγορία των 360 drone, μια καινούργια κατηγορία που την άνοιξε η Antigravity, θα το πούμε και αυτό. Άρα αυτή τη στιγμή η DJI αμιγώς FPV drone, Cinegoop συγκεκριμένα, δίνει το Avata 2 και δεν νομίζω να σταματήσει να το δίνει, παρόλο που θα κυκλοφορήσει το 360. Γιατί είναι άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Avata 2 για FPV πτήση. Έχουμε λοιπόν DJI Avata 2 Flymore Combo με μία μπαταρία στα 874 ευρώ. Παιδιά, ξεχάστε το αυτό το combo. Εντάξει, έρχεται με motion controller, γυαλιά σίγουρα, αλλά μία μπαταρία στο Avata 2 δεν φτάνει με τίποτα. Γιατί όταν πας να πετάξεις FPV, θέλεις σίγουρα παραπάνω από μία μπαταρίες. Δεν είναι η πτήση που κάνουμε cinematic πλάνα, οπότε χρησιμοποιούμε 15-20 λεπτά, παίρνουμε πλάνα κτλ. Εδώ σε FPV κάνουμε κόλπα. Γενικώς
παιχνίδι, είναι διαφορετικής νοοτροπίας drone, άρα θέλουμε παραπάνω μπαταρίες για να περάσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα θέλουμε εμείς. Avata 2 Flymore Combo με 3 μπαταρίες, εδώ είμαστε. Αυτό το combo είναι που προτείνω στα 1044 ευρώ και Avata 2 Drone Only στα 417 ευρώ, πολύ καλή τιμή για κάποιους οι οποίοι έχουν χειριστήρια γυαλιά κτλ. Και έχει και DJI Avata 2 Fly Smart Combo Single Battery με τα οικονομικά γυαλιά. Είναι το Avata 2 με τα οικονομικά γυαλιά στα 636 ευρώ και πάλι Fly Smart Combo 3 batteries με 3 μπαταρίες λοιπόν και τα οικονομικά γυαλιά στα 806 ευρώ. Όπως βλέπετε το Avata 2 έχει μια πολύ μεγάλη γκάμα εκδόσεων για όλα τα budget για να μπείτε στον κόσμο του FPV. Κάμερα το Avata 2 παιδιά φοβερή και είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή για αυτό που είναι. Φυσικά δεν είναι για νυχτερινά, κανένα FPV δεν είναι για νυχτερινά, όμως αν δείτε βίντεο μέσα στο κανάλι από το Avata 2, πραγματικά εντυπωσιακά. Και τώρα πάμε να μπούμε στην καινούργια κατηγορία που σας προανέφερα παιδιά. Η καινούργια κατηγορία είναι τα 360 drone, 360 drones λοιπόν. Την κατηγορία αυτή την άνοιξε το Antigravity Α1, το οποίο το έχουμε παρουσιάσει εκτενώς στο κανάλι και θα το παρουσιάσουμε και ακόμα περισσότερο και θα δείξουμε και άλλα πράγματα με το Antigravity Α1 μόλις φτιάξει λίγο ο καιρός, γιατί ο καιρός είναι μία άσπρο, μία μαύρο, γενικώς περίεργη η εποχή αυτή τη στιγμή για τα καιρικά φαινόμενα. Παρ' όλα αυτά όμως έχουμε δείξει αρκετά μέχρι στιγμής πράγματα και εγώ προσωπικά παιδιά έχω εντυπωσιαστεί με το Antigravity Α1. Ποιότητα κατασκευής, διάρκεια μπαταρίας είναι εξωπραγματική και ποιότητα εικόνας πάρα πολύ καλή, νοουμένου ότι μιλάμε για 360 μοιρών κάμερα, με ό,τι σημαίνει αυτό, και αυτό θα το γνωρίζει κάποιος ο οποίος θα έχει χρησιμοποιήσει στο παρελθόν ή χρησιμοποιεί 360 μοιρών κάμερα χεριού. Άρα, Antigravity Α1 έχουμε Standard Bundle με 1189 ευρώ. Τα γυαλιά του Antigravity είναι απίστευτη ποιότητα παιδιά. Σας λέω τώρα από δικιά μου εμπειρία, έχετε δει τα βίντεο, φοβερή ποιότητα, όχι ότι δεν είναι καλά του Avata 2 τα γυαλιά, τα οποία είναι και τα ακριβά και όλες αυτά που έχω, απλά μετά από λίγο σε πονάει στη μύτη, γιατί στερεώνεται πάνω στη μύτη, ενώ με το Antigravity Α1 δεν έχω κανένα τέτοιο πρόβλημα. 1189 λοιπόν ευρώ το Standard Bundle και είναι το entry level όπως λέει, και τι έχει μέσα? Έχει το Antigravity Drone, τα γυαλιά, το Motion Controller αντίστοιχα, μία μπαταρία, θήκη και 4 έλικες. Explorer Bundle 1359, εδώ αρχίζουμε και φορτώνουμε και τι έχουμε παραπάνω? 3 μπαταρίες, πολύ σημαντικό. Πάμε παρακάτω, Infinity Bundle. Τώρα εδώ έχει βγάλει Antigravity κάποιες μικρές διαφορές. Ναι. Λοιπόν, το Antigravity βγαίνει σε δύο εκδόσεις. Βγαίνει σε έκδοση C0 με μικρές μπαταρίες και σε έκδοση C1 με τις μεγαλύτερες μπαταρίες. Είναι αυτές οι μπαταρίες που σας λέω ότι δεν τελειώνουν ποτέ. Ό,τι κάνουμε για όλα τα drone. C0 δεν χρειάζεται άδεια κτλ. C1 χρειάζεται, όπως τα ξέρετε, δεν αλλάζει κάτι. Απλά αδειοδότησε 2 drone Α1, ένα C0 και ένα C1, για να μπορεί ο κόσμος να διαλέξει αυτό που θέλει, και νομίζω ότι είναι η καλύτερη προσέγγιση που έχω δει ποτέ και δεν καταλαβαίνω γιατί δεν κάνει κάτι αντίστοιχο και η DJI σε αυτό το κομμάτι, ειδικά με το Mini 5 Pro. Τα άλλα τα μεγαλύτερα έχουν μεγάλες μπαταρίες έτσι κι αλλιώς, αλλά με το Mini 5 Pro θα μπορούσε να βγάλει δύο εκδόσεις, μία C0, μία C1, να πουλάει και τις μεγάλες μπαταρίες στην Ευρώπη και να τελειώσει εκεί το πρόβλημα που δημιουργείται με τους χειριστές να διαμαρτύρονται, να θέλουν τις μεγάλες μπαταρίες και να μην μπορούν να τις προμηθευτούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα η Antigravity το έλυσε αυτό το πρόβλημα. Ίδιο drone, δύο διαφορετικές εκδόσεις, C0 και C1, 1359, 1439, 1579 με την ακριβότερη έκδοση στα 1639 πλέον, και όπως βλέπετε έχουν μειωθεί οι τιμές. Σε αυτό το σημείο να σας αναφέρω ότι η Antigravity σκοπεύει σύντομα να βγάλει χειριστήριο κανονικό, το οποίο κατά πάσα πιθανότητα από ό,τι έχω πληροφορηθεί θα είναι χειριστήριο τύπου που βάζουμε κινητό από πάνω, αλλά θα είναι πολύ οικονομικότερο. Και τι σημαίνει αυτό παιδιά? Ότι θα υπάρξει bundle το οποίο θα είναι με πολύ χαμηλότερη τιμή από αυτή που βλέπετε εδώ. Οπότε κάποιος ο οποίος δεν τον βολεύουν τα γυαλιά ή θέλει να πετάει με κανονικό χειριστήριο, θα πάει και θα διαλέξει αυτή την έκδοση. Πάμε λοιπόν και στο Avata 360, το καινούριο drone της DJI
που έρχεται δεύτερο μετά από το Antigravity Α1 στα drone 360 μοιρών. Το Avata 360, όπως το λέει και η λέξη του, είναι ένα Avata λιγάκι μεγαλύτερο από το Avata 2, το οποίο είναι λίγο πιο λεπτό από το Avata 2, έχει αισθητήρες περισσότερους. Στο FPV οι αισθητήρες είναι περιοριστικοί, παιδιά. Όταν πετάς FPV δεν θέλεις αισθητήρες, δεν θέλεις κάτι να σε σταματάει. Οι αισθητήρες είναι για να έχεις ασφάλεια εν ώρα πτήσης σε άλλες συνθήκες, αλλά όχι σε FPV. Σε FPV το μόνο που δεν θέλεις είναι αισθητήρες, γιατί αλλιώς πώς θα μπορέσεις να περάσεις από μικρές πόρτες, μικρά ανοίγματα κτλ. Άρα το Avata 360 έρχεται σε λίγες μέρες, εάν βλέπετε το βίντεο τώρα, και όσοι το βλέπετε μετά από τις 26 Μαρτίου, το Avata 360 έχει έρθει ήδη, οπότε είναι διαθέσιμο να το προμηθευτείτε σε περίπτωση που βρίσκεστε στη διαδικασία να προμηθευτείτε ένα drone 360 μοιρών. Το Avata 360 θα έρχεται. Οι τιμές τέλος πάντων που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι 939 για Flymore Combo RC2 controller, δηλαδή φαντάζομαι 3 μπαταρίες και RC2. Θα υπάρχει και drone only, το οποίο θα είναι γύρω στα 500 ευρώ. Δεν γνωρίζω ακριβώς ποια θα είναι η τιμή του, αλλά θα είναι 500, ίσως και λίγο πιο κάτω, drone only. Μία μπαταρία και το drone, σε περίπτωση που κάποιος έχει τα γυαλιά, έχει τα χειριστήρια κτλ. Επόμενη έκδοση θα είναι το Flymore Combo RC Motion 3 Goggles Ni 3, τα οικονομικά goggles γυαλιά είναι αυτά, τα Ni 3, και το Motion 3 είναι το Motion Controller στα 939 ευρώ, και 360 Premium Combo με τα οικονομικά πάλι γυαλιά και RC2 στα 1159, για να έχουμε και Cinematic Drone και 360 Action Drone, όπως θέλετε να το πείτε. Οπότε σε αυτό το σημείο που γίνεται το βίντεο, το 360 δεν έχει κυκλοφορήσει επίσημα. Παρ' όλα αυτά έχουμε πάρα πολλές πληροφορίες, γιατί η DJI θέλησε αυτή τη φορά να δώσει τα πάντα και να κάνει release όλες τις πληροφορίες πολύ πριν την κυκλοφορία του Avata 360, οπότε σχεδόν ξέρουμε τι να περιμένουμε, μόνο από μικρές εκπλήξεις, τις οποίες θα τις δούμε την ημερομηνία της κυκλοφορίας του Avata 360. Άρα έχουμε drone cinematic, drone mini cinematic, και εν συνεχεία έχουμε FPV και μια καινούργια κατηγορία των drone 360 μοιρών. Αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Ελπίζω να βοηθηθείτε από αυτόν τον οδηγό, έτσι ώστε να καταλήξετε ή τουλάχιστον να έχετε μαζεμένες σε ένα σημείο τις τιμές των drone. Έχει υποθεί και μια πληροφορία από την DJI εκ των έσω ότι θα υπάρξουν αυξήσεις στα drone 50 με 100 ευρώ. Δεν φαίνεται να γίνεται τώρα με το Avata 360. Θα γίνει μάλλον αργότερα, και φυσικά εμείς πάντα ελπίζουμε κάτι τέτοιο να μην γίνει καθόλου και να παραμείνουν οι τιμές ως έχουν, και ακόμα καλύτερα να μειωθούν ακόμα περισσότερο όσο γίνεται βέβαια. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!